las 9 de la mañana y está amaneciendo en La Pampa, Argentina. 200.000 χιλιόμετρα πάνω σε ποδήλατο. Ποδηλάτης, συγγραφέας, ντοκιμαντερίστας, πρώην δικηγόρος και κλόουν, ο Άλβαρο Νίλ από το Οβιέδο της Ισπανίας πριν από 15 χρόνια παράτησε μια άνετη ζωή και από τότε γυρίζει στον κόσμο με το ποδήλατό του. Πρόσφατα πέρασε και από την Ελλάδα, όπου έκανε μια στάση και μίλησε για τις εμπειρίες του. Ζω το όνειρό μου. Η ζωή είναι πολύ μικρή για να εκπληρώσεις όλα σου τα όνειρα και πρέπει να επιλέξεις. Να επιλέξεις το πιο μεγάλο, αυτό που δεν σε αφήνει να κοιμηθείς. Και αυτό που κάνω τώρα δεν με άφηνε να κοιμηθώ. Από το 2001 γυρίζω τον κόσμο με το ποδήλατό μου. Έχω κάνει 194.000 χιλιόμετρα σε σχεδόν 5.000 ημέρες, διασχίζοντας 102 χώρες. Κουβαλάω πάντα μαζί μου τον κλόουν που έχω μέσα μου, δίνοντας παραστάσεις δωρεάν για τους φτωχούς ανθρώπους. Cuando te arriesgas pueden ocurrir cosas hermosas. Llevo 10 kilómetros por un bosque alucinante, hermoso, y todo debido a que me arriesgué. Un camino de arena que prometía lucha y poca diversión. Se convirtió en un camino entre pinos hermoso. Arriésgate, porque si vas por donde va todo el mundo vas a ver lo mismo y posiblemente tus emociones no sean muy intensas. Ο κλόουν είναι το alter ego του Άλβαρο και στην Ελλάδα, όπως ήταν αναμενόμενο, τον έφερε μαζί του για μια παράσταση για τους πρόσφυγες στη Ριτσόνα. Η Ελλάδα δεν ήταν στις προτεραιότητες του ταξιδιού μου. Ήθελα να τη γνωρίσω και βασικά ήθελα να έρθω για να κάνω κάτι για τους πρόσφυγες. Αυτό ήταν ένα συν για το ταξίδι μου. Ήταν πολύ δύσκολο να κάνω κάτι για τους πρόσφυγες, αλλά τελικά τα κατάφερα. Έχω ανακαλύψει ότι η μετακίνηση είναι το φυσιολογικό για έναν άνθρωπο. Οι άνθρωποι όταν σταματούν, φτιάχνουν τείχους, γίνονται τεμπέληδες. Το ταξίδι σε αναγκάζει να προσαρμόζεσαι και να εξερευνάς. Το ταξίδι πάντα έχει τις δυσκολίες και τα απρόοπτά του, αλλά σχεδόν πάντα βρίσκονται λύσεις στα προβλήματα. Aquí estoy en Lituania, país número 96. Por primera vez en muchos años no tengo ni idea de lo que va a ocurrir esta noche, dónde voy a dormir. Es las 4 de la tarde y esto no evoluciona. Sigo en la tienda hace más de 1 hora y media que llegué. Vamos con Iván, que no habla inglés, solo habla ruso. Υπάρχουν όμως και μέρες δύσκολες ή, όπως λέει ο Άλβαρο, μέρες μαύρες. No tengo ninguna queja contra la gente de Noruega. Me han tratado de 10, pero siempre hay personas en todo el mundo que no son capaces ni siquiera de escuchar. Quiero hacer ver a la gente. Στόχος μου είναι να κάνω τους ανθρώπους να καταλάβουν ότι ο κόσμος είναι πολύ διαφορετικός από αυτό που βλέπουν στα μέσα ενημέρωσης. Υπάρχουν πολύ περισσότεροι καλοί άνθρωποι σε αυτόν τον κόσμο από αυτό που μας δείχνουν τα δελτία ειδήσεων. Και θέλω να μεταφέρω στους ανθρώπους την οπτική μου για τον κόσμο. Tratas de hablar con la gente, de decirle que no quieres problemas, pero que te entiendan, que necesitas un lugar para dormir y que eso está abandonado, ¿no? No va a ningún lado. Dormir ahí no haces daño a nadie. Y bueno, como siempre, no es que sea un problema de Noruega, es un problema de que la gente que más tiene suele ser la gente más egoísta. Ο Άλβαρο, ένας σύγχρονος easy rider, θα βρίσκεται στο δρόμο για ακόμη μερικούς μήνες. Το ταξίδι του θα ολοκληρωθεί μέσα στο 2017. Η ζωή του νομάδα τελειώνει και ξεκινά μια καινούρια που ακόμη δεν ξέρει πώς θα είναι.
Και αν κάτι θέλει να θυμόμαστε από αυτόν, είναι τα δύο σημαντικότερα μαθήματα που πήρε από αυτή την περιπλάνηση. Ότι ο φόβος σκοτώνει την ελευθερία και ότι το χαμόγελο είναι η πιο κοντινή απόσταση μεταξύ δύο ανθρώπων.